πλάσματα, καλησπέρα σας. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο να είστε πάντα καλά. Είμαι απέραντα ευγνώμων για κάθε καινούρια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Να θυμάστε, αν σας αρέσει το βίντεο, να πατάτε like. Στέλνω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους μου σε ολόκληρο τον κόσμο που με παρακολουθείτε. Πάρα πολύ σας ευχαριστώ. Αγαπημένες και αγαπημένοι, θέλω να θυμάστε πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά, ότι ονομαζόμαστε ψυχαγωγικά κανάλια και δεν μπορούμε να λύσουμε κανενός είδους πρόβλημα. Το όποιο πρόβλημα λύνεται μόνο με τη βοήθεια των ειδικών. Άρα εδώ κάνουμε μια υπέροχη παρέα, κάνουμε πλάκα, λέμε και πιο σοβαρά και κρατάτε ό,τι σας αρέσει και ό,τι σας ταιριάζει από το βίντεο που παρακολουθείτε. Αν κάποιος από εσάς θέλει να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους. Καθώς επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Αυτά με πολύ αγάπη από μένα για σας και πάμε να δούμε το θέμα μας. Αγαπημένο σας θέμα. Κάποιος σε αγαπάει πολύ. Ποιος είναι αυτός, ποια είναι αυτή για τους κυρίους της παρέας και να δούμε και εξελίξεις, αν και εφόσον υπάρχουν. Επιλέγετε ροζ, χαλαζία, μαύρη τουρμαλίνη, αμέθιστο. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, για να δούμε τι θα δούμε. Ποιος είναι αυτός που σας αγαπάει πολύ. Πρώτη καρτούλα εδώ είναι η κάρτα βάσης, είναι δική σας καρτούλα και μπορεί να μας δηλώνει το λόγο για τον οποίο παρακολουθείτε αυτό το άνοιγμα, πώς αισθάνεστε γενικά και θεωρώ ότι μάλλον κάποιον άνθρωπο έχετε βάλει κατά νου, έτσι, κάποιαν. Έχουμε εδώ έναν ακόλουθο σπαθί. Ο ακόλουθος σπαθί μπορεί να δηλώνει και σχέσεις εξ αποστάσεως, διαδικτυακές σχέσεις, που αυτές θέλουν πάρα πολύ μεγάλη προσοχή. Δηλαδή, αν δεν δείτε σε ένα εύλογο χρονικό διάστημα ότι δεν υπάρχει πρόθεση να συναντηθείτε με αυτόν τον άνθρωπο, από κοντά, έτσι, από κοντά, τότε να ξέρετε ότι κάτι περίεργο παίζει και να προστατεύετε πάντα τον εαυτό σας. Εκτός από αυτή την ερμηνεία, η κάρτα ονομάζεται και ο κατάσκοπος, γιατί μπορεί να μας δηλώνει ότι για κάποιον ενδιαφέρεστε και τον παρακολουθείτε ή την παρακολουθείτε για τους κυρίους της παρέας. Για να δούμε. Και πάθος εδώ έχουμε πολύ τεράστιο πάθος. Μάλιστα πήραμε φωτιά κανονικά, έτσι όπως το δείχνει η κάρτα. Και συνεχίζουμε με φωτιά με την κάρτα του ήρωα και του νικητή. Πάρα πολύ ωραία. Πολύ δυνατά. Πολύ δυνατές είναι οι κάρτες σας. Τουλάχιστον από τη δική σας την πλευρά είναι σίγουρο το πάρα πολύ δυνατό πάθος και ότι θεωρείτε πως είστε πολύ ταιριαστοί με αυτόν τον άνθρωπο, έχετε κοινούς στόχους ή παρόμοιους στόχους, σας αρέσει να κάνετε πράγματα μαζί, να περνάτε χρόνο μαζί. Πάμε να δούμε τι θα δούμε από την άλλη πλευρά τώρα. Τι θα δούμε. Wow, παιδιά, τι γίνεται εδώ. Ένας πανικός, με πολύ ωραίες κάρτες όμως. Η μία καλύτερη από την άλλη, έτσι. Καταπληκτικό. Λοιπόν, έχουμε μία βασίλισσα πεντάκτηνο. Η βασίλισσα πεντάκτηνο έχει αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του εγώ καιρό. Έχουμε δύο ζώδια της γης, γιατί έχουμε και το ζώδιο της Παρθένου με τον Ερεμίτη και έχουμε και το ζώδιο του Σκορπιού. Και επίσης έχουμε ένα ζευγάρι, παιδιά. Εδώ έχουμε ένα φοβερό και τρομερό ζευγάρι. Λοιπόν, οκ. Και όμως
υπάρχει κάποιος άνθρωπος που σε αγαπάει πολύ. Και επειδή έχουμε και αυτόν το πολύ ωραίο σχηματισμό εδώ, δηλαδή βασίλισσα και βασιλιάς, και ανάμεσα έχουμε τις λοιπές πληροφορίες. Είναι καταπληκτικό, μ' αρέσει πάρα πολύ, έτσι όπως το βλέπω και το νιώθω. Ξεκάθαρα ο άνθρωπος, πιθανότητα που τον έχετε σκεφτεί ή όχι, θα το δούμε και στην πορεία, σας νιώθει έτσι σαν ένα πολύ δικό του πρόσωπο, πολύ οικείο πρόσωπο. Θέλει μαζί σας να θεμελιώσει κάτι. Και έχουμε και το καινούριο ξεκίνημα εδώ, έτσι δεν το συζητώ καθόλου. Έχουμε και τον τρελό, πώς να μην τον δείξουμε και τον τρελό. Λοιπόν, και έχουμε και τον ερημίτη, ο οποίος ερημίτης βέβαια ξεκάθαρα θεωρώ ότι δηλώνει πως αυτός ο άνθρωπος που σας αγαπάει τόσο πολύ νιώθει και πάρα πολύ μόνος μακριά σας ή μόνη για τους κυρίους της παρέας. Να ανοίξουμε γραμματάκια θέλετε πριν περάσουμε στην κυρία Λένορμαν. Για να δούμε. Ταφ. Μικρό όνομα ή επώνυμο. Τώρα, αν σας ταιριάζει η ιστορία και δεν ταιριάζουν τα ζώδια ή δεν ταιριάζουν τα γράμματα, δεν τρέχει τίποτα. Έτσι, δεν έχει καμία απολύτως σημασία. Ωραία, λοιπόν, έχουμε το Ζ, το Ταφ, το Μ, το Δέλτα, το Ψ, το Νι και το Ξ. Μικρό όνομα ή επώνυμο, επαναλαμβάνω, αρχικά και αν δεν σας ταιριάζουν δεν τρέχει τίποτα. Λοιπόν, πάμε να συνεχίσουμε. Να δούμε τι θα μας πει η κυρία Λένορμαν. Λοιπόν, κοιτάξτε, δεν υπάρχει περίπτωση εδώ, η αγάπη δηλώνεται ξανά και ξανά. Ξανά και ξανά όμως. Και φυσικά εννοείται ότι με το βασιλιά, εδώ, κούπα, σίγουρα έχουμε την αληθινή αγάπη, τη βαθιά αγάπη, τη θεραπευτική αγάπη. Έχουμε πάρα πολύ ωραίες ενέργειες και ποιότητες, εξαιρετικές. Και αυτή η βασίλισσα, έτσι εδώ, είναι η πιο σταθερή από όλες τις βασίλισσες. Είναι ο άνθρωπος βράχος για τους ανθρώπους της. Είναι πιστή, είναι αφοσιωμένη. Και βέβαια και πολύ φροντιστική με πρακτικούς τρόπους. Όπως ας πούμε να φτιάξει ένα πολύ ωραίο φαγάκι για τους αγαπημένους της. Θεωρώ ότι αυτός ο βασιλιάς εδώ και βασιλιάς άλλωστε έχει, έτσι, για κάποιους ισχύει αυτή η πληροφορία, μία υψηλή θέση, ίσως σε κάποιο δημόσιο φορέα, σε υπουργείο, κάτι. Ή γενικά είναι ένας άνθρωπος που θέλει να ανεβαίνει στην ιεραρχία και θέλει να ανεβαίνει και μαθησιακά ίσως, δηλαδή εννοώ μεταπτυχιακό, διδακτορικό. Έχει υψηλούς στόχους. Και η κάρτα δηλώνει ότι θα τους πετύχει κιόλας. Δεν είναι απλά ότι έχει τους στόχους. Λοιπόν, πολύς προβληματισμός, ατέλειωτες σκέψεις κάνει αυτός ο άνθρωπος. Φυσικά το ότι είναι ερωτευμένος, έτσι, και όχι μόνο ερωτευμένος, το έχουμε δει πολλές φορές, ή ερωτευμένοι για τους κυρίους της παρέας. Εδώ βλέπετε ότι η πριγκίπισσα πάει με ένα λευκό τριαντάφυλλο στον κοιμόμενο υπότη. Το θεωρώ
σίγουρο ότι θα υπάρξει επιστροφή. Ή θα ξεκινήσει μια σχέση, εν πάση περιπτώσει, έτσι, γιατί μπορεί να είναι ένας άνθρωπος που, εντάξει, έχετε φλερτάρει, καταλαβαίνετε έτσι ο ένας για τον άλλον ότι κάτι νιώθετε και μπορεί να μην έχει προχωρήσει, γιατί έχουμε και κάρτα εδώ που δηλώνει το ξεκίνημα και τον προβληματισμό βέβαια και όλα αυτά που σας έχω πει. Απλώς επειδή είμαστε σε ένα γενικό άνοιγμα πιάνουμε περισσότερες περιπτώσεις. Ένας κύκλος πόνου θα κλείσει και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Θα κλείσει οριστικά. Για να δούμε. Και για να ανοίξει ένας καινούριος υπέροχος. Τι καταπληκτικό άνοιγμα που έχετε. Πόσο καταπληκτικό άνοιγμα. Λοιπόν, για πάμε να συνοψίσουμε εδώ, αν και από τις πρώτες κάρτες που άνοιξα, ξεκάθαρα, έτσι, φαίνεται πόσο θετικές ενέργειες υπάρχουν, πόση πολύ αγάπη υπάρχει, πόση μοναξιά υπάρχει επίσης. Το καινούριο ξεκίνημα δηλώνεται πολύ έντονα και με μεγάλη αρκάνα και με μικρή αρκάνα. Σίγουρα υπάρχουν κάποια θέματα τα οποία πρέπει να τακτοποιηθούν. Αυτό είναι έτσι ξεκάθαρο στο άνοιγμα. Επειδή όμως υπάρχει πάρα πολύ συναίσθημα και προσδοκία για αυτό το καινούριο ξεκίνημα μεταξύ σας, όλα τα δύσκολα θα βρουν τη λύση τους και θα κλείσουν αυτοί οι κύκλοι. Κάτι που είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί ανοίγει πολύ ωραίους δρόμους για αλλαγές και μάλιστα θεμελιωμένες αλλαγές, έτσι. Δηλαδή θεωρώ ότι για κάποιους από εσάς, για κάποιες, όλη αυτή η ιστορία μπορεί να καταλήξει ακόμα και σε γάμο, έτσι, γιατί εδώ είναι μια κάρτα που μπορεί να δηλώνει και το γάμο, ξεκάθαρα. Γι' αυτό δεν μπορώ καθόλου να αποκλείσω και αυτό το ενδεχόμενο για κάποιους από εσάς. Ναι, υπάρχει κάποιος που σε αγαπάει πολύ, πάρα πολύ. Τόση πολύ αγάπη, έτσι, την έχουμε ξανά και φυσικά εννοείται το εύχομαι ολόψυχα σε όλες και σε όλους όσοι παρακολουθείτε αυτό το άνοιγμα και αυτή είναι η επιθυμία σας. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, για να δούμε εσένα ποιος σε αγαπάει πολύ. Οπα. Ευτυχώς παιδιά την έπιασα λοιπόν. Μηνυματάκι. Δύσκολο μηνυματάκι. Τώρα ποιος είναι εγκλωβισμένος σε αυτή την κατάσταση, είστε εσείς, είναι το άλλο πρόσωπο. Εδώ έχουμε ερωτηματικό, μια και μόνο αυτή η καρτούλα ήθελε να πέσει κάτω αλλά την έπιασα. Λοιπόν, είναι μια κάρτα η οποία δηλώνει τον εγκλωβισμό μέσα σε μια κατάσταση από την οποία κάποιος πιστεύει, ότι, το τονίζω πιστεύει, ότι δεν μπορεί να ξεφύγει. Γιατί εδώ έχουμε ένα οχτάρι. Τα οχτάρια συνδέονται με τη δύναμη της Μεγάλης Αρκάνας, άρα ξεκάθαρα η δύναμη υπάρχει. Το θέμα είναι να το πιστέψετε, είτε εσείς είτε όποιον άνθρωπο αφορά, ότι μπορείτε να ξεφύγετε από μια κατάσταση η οποία σας δημιουργεί την αίσθηση της ασφυξίας ή επίσης μπορεί να προσπαθεί κάποιος να σας επιβάλλει τις απόψεις του ή οτιδήποτε, γιατί είναι και η κάρτα του bullying. Η κάρτα σας λέει στάσου στη δύναμή σου. Άρχισε να μιλάς και να λες ότι εμένα δεν μου αρέσει αυτό,
δεν μου αρέσει εκείνο, δεν μου αρέσει το άλλο. Δεν το θέλω, με ενοχλεί, δεν νιώθω καλά. Γιατί όσο δεν μιλάμε, τόσο περισσότερο σφίγγει ο κλειός γύρω μας. Αν και εφόσον είμαστε σε μια τέτοια κατάσταση. Τώρα, από εκεί και πέρα, ούτως ή άλλως έχουμε μικρή αρκάνα και η μικρή αρκάνα είναι πάντα διαχειρίσιμη από εμάς. Αν κάτι δεν μας αρέσει μπορούμε να το αλλάξουμε και επειδή έχουμε σπαθιά, βάζοντας μπροστά τη λογική και υιοθετώντας στρατιωτικές αρετές. Οπότε, αν είστε εδώ, μπορείτε να φύγετε από εδώ. Πιστέψτε με και μην περιμένετε κανέναν άλλο να σας σώσει, γιατί μόνο εσείς μπορείτε να σώσετε τον εαυτό σας. Με τι καταπληκτική κάρτα βάσης ξεκινάμε. Πω. Λατρεμένη αυτοκράτηρα. Και επειδή είναι δική σας καρτούλα εδώ, έτσι έχω να σας δώσω πολλά συγχαρητήρια. Γιατί εδώ έχουμε για μένα, έτσι η δική μου γνώμη είναι αυτή, την υψηλότερη μορφή αγάπης. Γιατί έχουμε το αρχέτυπο της μητέρας, αγάπη, φροντίδα, προστασία και ταυτόχρονα φυσικά, γιατί μιλάμε για αρχέτυπα, έχουμε και ερωτισμό και αισθησιασμό. Μια καταπληκτική κάρτα, που βέβαια επειδή είναι κάρτα βάσης, προφανώς είναι το συναίσθημά σας, εσείς πώς νιώθετε και προφανώς βέβαια για να δούμε αυτή την κάρτα κάποιον έχετε βάλει στο μυαλό σας ή κάποια, οι κύριοι της παρέας. Μάλιστα, συνεχίζουμε πολύ δυναμικά με μεγάλη αρκάνα και με την κάρτα η οποία συνδέεται, έτσι είναι η κάρτα του διαβόλου, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του εγώ καιρό και είναι η κάρτα η οποία συνδέεται με την κάρτα που πετάχτηκε, παιδιά, και που σας ανέλυα τόση ώρα. Για τα ίδια πράγματα μιλάει, για εγκλωβισμούς, για αιμονές, για εξαρτήσεις, για δύσκολα προβλήματα, για μάχες και βεβαίως ακόμα και αυτή η κάρτα που είναι μεγάλη αρκάνα λέει ότι μην αποδέχεσαι όλο αυτό όταν σε κάνει να νιώθεις θλίψη, δυστυχία, θυμό και οτιδήποτε άλλο. Πίστεψε στον εαυτό σου, πίστεψε ότι μπορείς να τα καταφέρεις και θα τα καταφέρεις. Νάτος και ο υπότης Γλυκούλης, έτσι τον έλεγα παλιά, όταν πρώτο ξεκίνησα το κανάλι μου. Λοιπόν, υπότης Κούπα. Αστρολογική αντιστοιχεία είναι με το ζώδιο των Ιχθύων, απλές αναφορές κάνω στο ζώδιο. Εδώ φαίνεται το συναίσθημα, έτσι. Για να δούμε τώρα, το συναίσθημα είναι το δικό σας, γιατί το δικό σας το έχουμε δει ξανά, ή είναι της άλλης πλευράς. Για να δούμε. Λοιπόν, να ξέρετε ότι αυτός ο άνθρωπος σας ζηλεύει πάρα πολύ όμως. Νιώθει πάρα πολύ μεγάλο ανταγωνισμό, νιώθει ότι θέλει να κατέχει την πρώτη θέση στην καρδιά σας, βασανίζεται. Έχουμε και το ζώδιο εδώ των διδύμων επίσης και έχουμε και πολύ έντονη πίεση και πολύ στρες και υπερανάλυση, έτσι, ή μπορεί να είναι ένας άνθρωπος που σκέφτεται πάρα πολύ, υπεραναλύει, προσπαθεί να βρει λύσεις, να λύσει προβλήματα που τυχόν υπάρχουν ανάμεσά σας, γιατί είναι ξεκάθαρο εδώ ότι σας θέλει πάρα πολύ. Μέχρι στιγμής δεν έχουμε συναίσθημα, αλλά έχουμε το πάθος, το οποίο καλά κρατεί, γιατί το έχουμε με 2 κάρτες εδώ. Υπάρχει ένας προβληματισμός σίγουρα, υπάρχουν διλήμματα επίσης σίγουρα. Τώρα το θέμα είναι,
θα γίνει αυτό το καινούριο ξεκίνημα, γιατί έχουμε έναν άσο και έναν ακόλουθο, οι οποίοι και οι δύο μιλούν για καινούρια ξεκινήματα. Και φυσικά, επειδή ανήκουν στο στοιχείο της φωτιάς, έχουμε και το πάθος, τον ενθουσιασμό. Αλλά πριν περάσουμε στην κυρία Λένορμαν, ας ανοίξουμε γραμματάκια. Μικρό όνομα ή επώνυμο, δεν πειράζει αν δεν ταιριάζουν. Δεν έχει καμία απολύτως σημασία. Ούτε τα γράμματα, ούτε τα ζώδια. Σημασία έχει να σας ταιριάζει η ιστορία που σας λέω. Ωραιότατα. Λοιπόν, μικρό όνομα ή επώνυμο αρχικά α, θ, β, νη, ξ, σίγμα και κάπα. Πάμε να δούμε τι θα μας πει η κυρία Λένορμαν εδώ. Μάλιστα, λοιπόν, οι πληροφορίες που μας δίνει η κυρία Λένορμαν είναι οι εξής. Εδώ έχουμε να κάνουμε έναν άνθρωπο που είναι πολύ φιλόδοξος. Πολύ φιλόδοξος, έτσι. Θέλει να ανέβει όσο μπορεί πιο ψηλά. Προφανώς εργασιακά. Και δεν ξέρω για ποιους λόγους, γιατί δεν μου έχει δοθεί ακόμα ξεκάθαρα. Θεωρεί ότι η δική σας ιστορία είναι ένα ρίσκο. Τώρα, έχει οικογένεια δική του, η δική της, έχει πατρική οικογένεια, υπάρχει πατρική οικογένεια και έχει υποχρεώσεις προς την πατρική οικογένεια. Αυτά τα δύο σενάρια είναι ανοιχτά και πολύ πιθανά εδώ. Για να δούμε. Θα πάρουμε πιο ξεκάθαρες απαντήσεις, γιατί εδώ έχουμε έτσι λίγο περίεργα πράγματα. Περίεργα, οκ. Δεν έχει φανεί αγάπη, πρώτον, και σημαντικό που θέλουμε. Έχουμε δει το πάθος βέβαια. Οκ. Wow. Μάλιστα. Τώρα να σας πω ότι είναι καταπληκτικό το ότι έχουμε την κάρτα βάσης και ξανά πάλι εδώ την ίδια κάρτα, την αυτοκράτηρα. Άρα αυτό το συναίσθημα που μας ταλαιπώρησε και δεν το είδαμε από την άλλη πλευρά μέχρι εδώ, εδώ ήρθε να θυλωθεί περίτρανα. Όμως οι εξελίξεις δεν θα τρέξουν, έτσι, γιατί θα μεσολαβήσει ένα διάστημα το οποίο κάτι πρέπει να τακτοποιηθεί εδώ, είναι σίγουρο. Κάτι πρέπει να τακτοποιηθεί. Κάποια πράγματα πρέπει να μπουν στη θέση τους, ώστε να ανοίξει ο δρόμος για εσάς τους δύο. Και ξεκάθαρα βέβαια φαίνεται ότι ανοίγει. Αυτό είναι αδιαπραγμάτευτο με τις δύο καρτούλες εδώ, τις τελικές. Οπότε έχουμε και την αυτοκράτηρα που είπαμε ότι όλο το συναίσθημα είναι στον ύψιστο βαθμό, και ο ερωτισμός και ο αισθησιασμός και όλοι αυτοί, έτσι, μπορεί να μιλάει ακόμα και για γάμο η κάρτα. Και έχουμε δίπλα άλλη μια κάρτα η οποία μπορεί κάλλιστα να μιλάει για γάμο και για θεμελίωση οπωσδήποτε και για σημαντικές αλλαγές. Οπότε, ευτυχώς μας ταλαιπώρησε, αλλά την πήραμε την απάντησή μας, ότι ναι, κάποιος σε αγαπάει πολύ. Και όχι μόνο σε αγαπάει πολύ, αλλά ψάχνει να βρει και τον τρόπο να μπορέσει να επιστρέψει κοντά σου και να χτίσετε μια θεμελιωμένη σχέση. Με ό,τι γίνει παρακάτω, έτσι, δεν μπορούμε να το δούμε αυτό στο σημερινό άνοιγμα, αλλά το σημαντικό είναι ότι και αγάπη είδαμε επιτέλους και θεμελίωση και τον προβληματισμό φυσικά του ότι
πρέπει να λυθούν κάποια προβλήματα προκειμένου να έρθει κοντά σας και να είστε μαζί. Εξαιρετικό, πάρα πολύ ωραίο, το εύχομαι ολόψυχα σε όλους και όλες όσοι το επιθυμείτε, έτσι όπως τα είπα, έτσι και 1000 φορές πιο όμορφα να πραγματοποιηθούν. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, για να δούμε τι θα δούμε εδώ, ποιος σε αγαπάει εσένα πολύ. Για να δούμε. Λοιπόν, πρώτη καρτούλα δική σας κάρτα εδώ, κάρτα βάσης, έχουμε έναν υπότι μπαστούνι. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του τοξότη και νομίζω ότι είναι και η απόλυτη κάρτα, έτσι, που ταιριάζει και με το ζώδιο η ερμηνεία, γιατί εδώ έχουμε τη χαρά της ζωής, το πάθος, την ένταση, τη ζωή σαν περιπέτεια, θέλει να γελάει δυνατά, θέλει να ερωτεύεται, θέλει, όλα το θέλει. Λοιπόν, το πρόβλημα βέβαια με αυτό τον υπότι είναι ότι ο ίδιος πολλές φορές μπλοκάρει τα σχέδιά του, τα όνειρά του, τα πάντα όλα, γιατί ενθουσιάζεται πάρα πολύ εύκολα και μπορεί παρακάτω να ενθουσιαστεί με κάτι άλλο και να πάει προς τα εκεί. Σίγουρα βέβαια έχουμε πάθος εδώ από τη δική σας την πλευρά, έτσι, πάρα πολύ έντονο πάθος. Οκ. Και η κάρτα της επανασύνδεσης. Θεωρώ όμως ότι εδώ είναι οι δικές σας ενέργειες, οπότε είναι η πρόθεσή σας και η επιθυμία σας να επιστρέψει κάποιος άνθρωπος στη ζωή σας, τον οποίο προφανώς τον αγαπάτε πολύ. Και εδώ μας δίνει κάποιες πληροφορίες για τη σχέση σας. Δηλαδή, μπορεί να είναι μια σχέση που σας χωρίζουν χιλιόμετρα. Μπορεί να βρίσκεται και σε άλλη χώρα. Μπορεί να είναι έτσι, σχέση εξ αποστάσεως. Μπορεί να είναι σχέση με κάποιον άνθρωπο που είναι σε γάμο ή εσείς να είστε σε γάμο. Ότι υπάρχει τρίτο πρόσωπο, εν πάση περιπτώσει. Άρα, έτσι κι αλλιώς, αμέσως έχουμε κάποιες δηλώσεις για τις δυσκολίες που υπάρχουν σε αυτήν τη σχέση. Για να δούμε τι γίνεται με την άλλη πλευρά. Μάλιστα. Λοιπόν, η πρώτη πληροφορία που έχουμε, έτσι, και είναι πολύ πολύ δυνατή, είναι ο βασιλιάς Κούπα, ο οποίος ξεκάθαρα είναι ο βασιλιάς της αγάπης. Αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Σκορπιού έχουμε εδώ, μέχρι στιγμής δεν έχουμε άλλα ζώδια, αλλά όπως το λέω πάντα, ακόμα και αν δεν ταιριάζουν τα ζώδια ή τα γράμματα, δεν τρέχει τίποτα. Το σημαντικό είναι να σας ταιριάζει η ιστορία. Θεωρώ λοιπόν έτσι, ότι έχουμε πάρα πολύ σημαντικές δηλώσεις εδώ, έτσι και αλλιώς και για την κατάσταση της σχέσης, ότι είστε ένα πολύ φωτεινό σημείο, ο ήλιος στη ζωή αυτού του ανθρώπου. Σαν να είστε το κέντρο του κόσμου του. Είναι πάρα πολύ εγκλωβισμένος ή εγκλωβισμένοι σε μια πολύ δύσκολη κατάσταση από την οποία θεωρούν ότι δεν μπορούν να ξεφύγουν. Από την άλλη, κάποιες στιγμές σκέφτονται ότι αν προσπαθήσουν πάρα πολύ και το παλέψουν πάρα πολύ, ίσως να τα καταφέρουν να ξεφύγουν από αυτόν τον εγκλωβισμό. Και βέβαια να ξέρετε ότι ο χωρισμός σας είναι κάτι που το έχουν διαρκώς μπροστά τους και το φέρνουν στο μυαλό ξανά και ξανά και ξανά, γιατί στην ουσία δεν το έχουν αποδεχτεί ποτέ.
Και βέβαια, αν το είχαν αποδεχτεί, θα βλέπαμε και διαφορετικές κάρτες και σίγουρα δεν θα βλέπαμε και το Βασιλιά Κούπα που μας δηλώνει ξεκάθαρα το πάρα πολύ συναίσθημα. Έτσι, πολύ συναίσθημα. Αληθινό συναίσθημα, βαθύ συναίσθημα, ώριμο συναίσθημα. Έχει πάρα πολύ όμορφες ενέργειες αυτή η κάρτα. Πάρα πολύ όμορφες. Της ηρεμίας, της γαλήνης. Είναι τρυφερός, είναι ρομαντικός, είναι ευαίσθητος. Και αντίστοιχα έτσι για τους κυρίους της παρέας, ας πούμε ότι είναι μια βασίλισσα Κούπα εδώ. Πριν περάσω στην κυρία Λένορμαν, πάμε να ανοίξουμε γραμματάκια, μικρό όνομα ή επώνυμο αρχικά, τα οποία και αν δεν ταιριάζουν δεν πειράζει καθόλου. Πολύ ωραία. Λοιπόν, μικρό όνομα ή επώνυμο αρχικά. Χ, Π, Γ, Α, Β, Ζ, Θ. Πήγαμε και στη σειρά. Λοιπόν, να δούμε τι θα μας πει η κυρία Λένορμαν. Λοιπόν, εδώ έχουμε, να ξέρετε, δεν είναι καλά αυτός ο άνθρωπος ή δεν είναι καλά ο ίδιος. Μπορεί ψυχολογικά, επειδή έχουμε δει έτσι κι αλλιώς εδώ πάνω δύσκολες κάρτες, μπορεί να είναι ψυχολογικά, μπορεί να είναι και σωματικά. Ή κάποιος από το περιβάλλον του ή της έχει κάποιο πρόβλημα υγείας. Όλο αυτό, επειδή σίγουρα δυσκολεύει πάρα πολύ τον άνθρωπο αυτόν, το συζητά ευτυχώς, έτσι, για καλή του τύχη ή για καλή της τύχη, έχει κοντά του φίλους, πραγματικούς φίλους που μοιράζεται όλες αυτές τις αγωνίες, τις ανησυχίες και τις ταλαιπωρίες που περνάει και αυτός και το οικείο του πρόσωπο. Πολύ μεγάλη αρκάνα, παιδιά, μια πολύ μεγάλη αλλαγή έρχεται στη ζωή αυτού του ανθρώπου, πραγματικά πολύ μεγάλη αλλαγή. Εδώ έχουμε και το ζώδιο του Σκορπιού, δεύτερη φορά, παιδιά, αν είναι δυνατόν. 2 ζώδια έχουμε στο άνοιγμα και είναι 2 φορές το ζώδιο του Σκορπιού. Πολύ πολύ μεγάλη αλλαγή. Να ξέρετε ότι θέλει να μαθαίνει τα πάντα για εσάς και μπορεί και να σας παρακολουθεί. Θεωρώ ότι ίσως αυτή η κατάσταση δεν έχει ξεκαθαρίσει ακόμα. Όλα αυτά τα οποία τον κρατούν εγκλωβισμένο ή εγκλωβισμένη δεν βλέπω να λύνονται άμεσα, εκτός αν τώρα έχουμε καμία εδώ έτσι, μεγάλη ανατροπή. Για να δούμε. Εντάξει, δεν τη λες και κάμια τρελή ανατροπή. Σίγουρα βέβαια έχουμε ένα καινούριο ξεκίνημα. Όμως είναι πεντάκτηνα, άρα είναι κάτι που όπως το ένιωσα και σας το είπα ότι χρειάζεται χρόνος. Είναι καταστάσεις οι οποίες δεν μπορεί να τις βιάσει κανένας. Θέλουν να ολοκληρωθεί μία υπόθεση, να περάσει από όλα τα απαραίτητα στάδια προκειμένου να κλείσει αυτός ο κύκλος και να γυρίσει ο τροχός. Και αυτές τις ενέργειες έχει και αυτή η κάρτα, δηλαδή ναι μεν μας δηλώνει το καινούριο ξεκίνημα, αλλά πολύ αργά, πάρα πολύ αργά, πεντάκτηνα. Θέλω να σκεφτείτε τώρα αν αυτή η σχέση, έτσι όπως την ξέρατε, είχε καλές ισορροπίες. Δηλαδή, τι εννοώ, μήπως εσείς δίνατε και η άλλη πλευρά έπαιρνε.
Γιατί αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, να κρατάμε ισορροπίες στη σχέση μας. Έτσι, το λέω σε περίπτωση επιστροφής αυτού του ανθρώπου ή αν κάνετε μία άλλη σχέση. Λοιπόν, εντάξει, είμαστε σούπερ. Έχουμε ένα υπέροχο ζευγάρι εδώ. Έχουμε τη Βασίλισσα Κούπα και τον Βασιλιά Μπαστούνι. Έχουμε την αγάπη και το πάθος μαζί. Και αυτό είναι καταπληκτικό. Το ζώδιο του Καρκίνου έχουμε και το ζώδιο του Λέοντα έχουμε επίσης. Οπότε, σίγουρα, έτσι, γιατί και αυτός ο Βασιλιάς δεν βιάζεται, να ξέρετε. Είναι πολύ σοφός για να βιάζεται. Πηγαίνει τα βήματα ένα-ένα, γιατί εδώ υπάρχει μία αντικειμενική δυσκολία. Δηλαδή, μπορεί να είναι ένας γονιός, ο οποίος, έτσι, υπερήλικας, που, βάση περιπτώσει, έχει θέματα υγείας. Δεν μπορείς εκεί να εγκαταλείψεις το γονιό σου. Θα μείνεις στο πλευρό του. Βάζεις τον εαυτό σου σε δεύτερη μοίρα. Όπως έκανε και ο γονιός σου όλα τα πρώτα χρόνια της ζωής σου και ίσως και μέχρι για όλη του τη ζωή. Υπάρχουν εδώ τέτοια θέματα τα οποία πρέπει να λυθούν, αλλά ξεκάθαρα, έτσι, έχουμε και την αγάπη, έχουμε και το ζευγάρι, άρα θα είστε μαζί. Αρκεί να έχετε υπομονή, ούτως ώστε να ξεπεραστούν όποιες δυσκολίες υπάρχουν, έτσι, σε αυτόν τον άνθρωπο. Και φυσικά να κρατάτε καλές ισορροπίες. Δεν είναι μόνο δίνω, είναι δίνω και παίρνω. Άρα αυτό είναι ένα πολύ σημαντικό κομμάτι, γιατί θα το βρίσκετε και μπροστά σας στη ζωή. Είτε είστε με αυτόν τον άνθρωπο, είτε με όποιον είστε, και αφορά και κάθε μας σχέση. Μόνο για τα παιδιά μας, εκεί δεν ισχύουν αυτά. Για οποιαδήποτε άλλη σχέση, ναι, πρέπει να είναι ισορροπημένη. Δούνε και λαβήν. Αυτά. Και το δικό σας λοιπόν, ένα υπέροχο άνοιγμα. Εδώ ολοκληρώσαμε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.